Η Μερκέλ έκανε όνειρα για σένα. Τι θέλει ο τύπος ακριβώς ενώ ήξερε την αλήθεια. Και θες να μου το πέσεις στην αρτία, μιλάς για συνέπειες. Το παράγανε αγαπητέ μου φίλε. Δεν με έκανα σαντιστής, δεν ευχαριστήθηκα από την πλήγωσα. Τι δεν τα έκανα, να μαζί της, ενώ θα την χαβάω. Δεν με νοιάζει τι θα έκανε. Εδώ κρύβω στα συναισθήματά της. Εσένα λέξεις τα συναισθήματά σου, ανεβοκατεβαίνεις σαν τόσο ξέρεις αγωνώντα. Να φροντίζεις να την ξαναγαπήσεις, είσαι φινός. Πες μου κι άλλα, μ' αρέσει. Είσαι πιο φινός από όλους. Όχι από όλους. Δημήτρη, και σου λίγο τα δικά μου συναισθήματα. Ας έλεγε τη Μαρκέλα. Δεν στέγω από τα συναισθήματα μου άλλαξαν τόσο γρήγορα. Διαλέγουμε ποιους ερωτευόμαστε. Η Μαρία είναι κοινική, όμως καλόκαρδη. Η Μαρκέλα άξιζε την αγάπη σου. Με πληγώνεις τη γυναίκα της ζωής μου. Η Μαρκέλα είναι η γυναίκα της ζωής σου. Η Μαρία είναι ένα σκουπίδι. Μην μιλάς άσχημα για την αγάπη μου. Διάλειμμα. Σωτό. Τώρα κάνεις διακοπή. Δικό μου είναι! Δικό μου! Δικό μου! Δικό μου! Δικό μου! Δικό σου είναι. Βελούδινη αίσθηση. Και δεν λερώνει καθόλου. Λερονοτόπια. Ο τρόπος να λερώνεις καλύτερα συνδυάζεται με σαπουνέξ.